Καταθέσαμε μία μήνυση για να λάμψει η αλήθεια, να αποδειχθεί ότι η προσπάθεια η οποία γίνεται κατά συκοφάντησης και των προσώπων μας και για να θίξουν το ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία, αλλά και τη δική μας προσωπικότητα, μία προσπάθεια η οποία κατά την εκτίμησή μου γίνεται και νομίζω και του κόσμου ολόκληρου, γίνεται σε συνεργασία της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας με κύκλους είτε σκοτεινούς είτε φανερούς στο στόχο που έχουν βάλει, δηλαδή να πιέσουν και να συκοφαντήσουν το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και την κυβέρνησή του επί 4,5 χρόνια. Η γνώμη μου και η εκτίμησή μου είναι ότι αυτό και από εδώ θα αποδειχθεί και έχει μέχρι τώρα φανεί και θα πέσει στο κενό η προσπάθεια που κάνουν αυτοί οι σκοτεινοί κύκλοι. Ευχαριστώ. Όπως είχα προαναγγείλει, κατέθεσα σήμερα ενώπιον του εισαγγελέα του Αρείου Πάγου μηνυτήρια αναφορά κατά του προσώπου που φέρεται να εμπλέκει το πρόσωπό μου σε μια υπόθεση με την οποία ουδέποτε είχα την παραμικρή σχέση. Είναι πάγια αρχή μου να απαντώ σε πολιτικές κατηγορίες με πολιτικό τρόπο. Όταν όμως θίγεται η τιμή και η υπόλοιψή μου, είναι υποχρέωση και δικαίωμά μου, όπως και κάθε πολίτη, να χρησιμοποιεί όλα τα νόμιμα μέσα για να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Και με αυτή την έννοια, και από εδώ και πέρα, όποιος υιοθετεί τέτοιες χυδαίες συκοφαντίες, θα αντιμετωπίζει τις συνέπειες του νόμου. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά σε εσάς και τις οικογένειές σας και ελπίζω πραγματικά πολύ σύντομα να βγούμε από αυτή την πολύ ζωφερή κατάσταση την οποία βιώνουμε όλοι μας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Είμαστε εδώ στην εισαγγελία του Αρείου Πάγου να καταθέσουμε την μήνυση, όπως είπαμε από την αρχή, για τη συκοφαντία και η εμπλοκή του ονόματός μου δεν θα μείνει αναπάντητη σε καμία περίπτωση. Σε όλη αυτή την ιστορία, όπως από την πρώτη στιγμή έχω δηλώσει, δεν είχα καμία εμπλοκή ούτε εκ της θεσμικής μου θέσεως, ούτε εκ της ιδιότητός μου. Οπότε όλες οι συκοφαντίες θα απαντηθούν. Παρακαλώ και προκαλώ να μην αναπαράγονται με τον τρόπο που έχει φτάσει στη δικαιοσύνη, να μην αναπαράγονται ανυπόστατες φήμες, οι οποίες ήδη ερευνούνται από τη δικαιοσύνη. Σας ευχαριστώ όλους. Να είστε καλά, υγεία να έχουμε και να ευχηθούμε σε όλο τον κόσμο να έχουμε μια καλύτερη χρονιά από το 2020. Σας ευχαριστώ. Έγινε εκείνη την περίοδο κάποια προσπάθεια, προσπάθησε κάποιος από την πολύ πολύ αυτά είναι φαντασίες, είναι η πληροφόρηση που δεν ξέρω από πού προκύπτει από τον εναγόμενο. Θα λογοδοτήσει στη δικαιοσύνη για αυτά που λέει. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι. Καλές γιορτές να είναι.